Θα σας μιλήσω για το Facebook. Το Facebook είναι ένα σύστημα, να το πω έτσι, που οι άνθρωποι επικοινωνούν μέσω του chat, μέσω του video chat, κάνουν κοινοποιήσεις και γράφουν πλακίες σχόλια. Σωτηρή, ακούω, ξέρεις. Τι άλλο είναι το Facebook? Μια βλακία γιατί μπαίνει μέσα και ο Μιχαήλ. Άναψε την πόρεση. Όχι. Όχι. Ναι, αυτή την ώρα μου πες μαλακιζόμουν. Δεν. Γεια μαρτάρε. Ευχαριστώ που κάτσετε και είδατε τις μαλακίες που είπα και τα λέμε φιλιά. Σας αγαπώ πολύ.